Την Παρασκευή θα κλείσουμε την εβδομάδα μας με ψαράκι και μια φοβερή συνταγή που θα μαγειρεύσει η Σοφία στο Παγκράτη για το φίλο της Παναγιώτη Ροδίτη κατά μεσή στο ηχθειοπωλείο του. Ταξιδεύοντας σε γεύσεις της Ελλάδας στα στενά, ό,τι δεις και ό,τι διαλέξεις, η όρεξή σου το γεννά. Κι αν θελήσεις με ζεδάκι, έλα να το ζήσουμε. Και θα φάμε και θα πιούμε και θα το γλεντήσουμε. Μαγειρεύω με Σοφία της Ελλάδας τα νησιά. Μόνο για εσάς ηλία κι όλα τα συστατικά. Διάθεση καλή και πάμε, η πρόσκληση σας αφορά. Ελάτε εδώ για να γυλάνε οι ώρες σας αρμονικά. Αυτή τη ζάλη που όλοι μας διστάζουμε, νικητές θα είμαστε πάλι και θα το γιορτάζουμε. Συμβουλές πολλές θα βρείτε σ' ό,τι δεν κατέχετε. Να μας παρακολουθείτε και να συμμετέχετε. Μαγειρεύω με Σοφία, θέατρο και σινεμά. Γάμος, βαφτίση, μαγεία, πόλη Ελλάδα προσκυνά. Διάθεση καλή και πάμε, για τα ψώνια μας θα ρω. Κι όταν πιούμε, κι όταν φάμε, φύγαμε και για χορό. Σήμερα η Σοφία επισκέπτεται την περιοχή του Κορυδαλού και σας προσφέρει ένα εκπληκτικό γκουρμέ πιάτο που θα σας ξετρελάνει στην πίτσα Τρατορία Περφέτα του Νεκτάριου και της Φάσος Διομή. Ελάτε κοντά τους για να δοκιμάσετε φιλετάκια με βεράντα. Της Ελλάδας τα νησιά, μόνο για εσάς ηλία κι όλα τα συστατικά. Γεια σου Βάσο μου! Τι μου κάνεις κουκλά μου? Μια χαρά! Θέλω μια χάρη σήμερα, γι' αυτό σου ήρθα. Να δείξουμε μια ξεχωριστή στέγη στους τηλεθεατές μας, ένα καταπληκτικό φιλετάκι που απολαμβάνω εδώ, για να μάθουν και αυτοί να το φτιάχνουν στο σπίτι τους. Πολύ ευχαριστώ. Μπορούμε λοιπόν, Ναι, φυσικά. Πάμε λοιπόν στο σεφ μας το Γιάννη να μας το φτιάξει. Φυσικά, πάμε. Δίκαμε. Πάμε. Τι μου κάνεις? Μια χαρά, εσείς? Όλα καλά? Όλα καλά, ναι. Λοιπόν, θα δούμε τα υλικά, να δούμε τι θα χρησιμοποιήσουμε για να φτιάξουμε τα φιλετάκια μας. Βεβαίως, ναι. Πάμε λοιπόν να δούμε τα υλικά. Πάμε. Λοιπόν, για να δούμε τι υλικά θέλουμε για να φτιάξουμε τα φιλετάκια πεβεράντα. Όλα εδώ χορταστικά, ωραία, φρέσκα, καθαρά, για να δούμε πώς θα φτιάξουμε αυτό το υπέροχο πιάτο. Ξεκινάμε λοιπόν. Παρμεζάνα, λευκό κρασάκι, ψιλοκομμένος μαϊντανός, ελαιόλαδο, αλατάκι, κρέμα σκόρδου, πολτοποιημένη με λαβάκι, παίρνει ακριβώς τη μορφή αυτή που βλέπετε εδώ αυτή τη στιγμή, θυμάρι, πολύχρωμες πιπερίτσες κομμένες σε μικρά κυβάκια,
ντομάτα και πιπεριά κόκκινη σε λωρίδες, η πολυαγαπημένη καπνιστή χοιρινή μπριζόλα, την οποία μπορείτε να γευτείτε και σαν σκέτο σνακ, είναι ένα καταπληκτικό έδεσμα. Κλασικά το κρεμμυδάκι μας, πιπεράκι, χοιρινό ψαρονέφρι, το οποίο έχουμε μαρινάρει σε σκέτο ελαιόλαδο, γίνεται και πιο τρυφερό και πιο εύγευστο. Και φυσικά ζυμαρικά, ό,τι ζυμαρικά θέλετε, ριγκατόνι, πένες, ό,τι τέλος πάντων θέλετε για να συνοδεύσετε το κρεατάκι σας. Για να δούμε τώρα ο αγαπημένος φίλος Γιάννης πώς θα μας φτιάξει αυτή τη συνταγή. Ψήσαμε τα φιλετάκια και έχουμε βάλει στο μάτι μας το λαδάκι. Και ξεκινάμε λοιπόν, βάζουμε το κρεμμύδι μας. Πολύ ωραία, τσιγαρίζουμε λοιπόν το κρεμμύδι. Τι είδους τσιγάρισμα θέλεις να έχουμε εδώ πέρα? Να είναι απλά να γυαλίσει ή καραμελωμένο? Λοιπόν, καραμελωμένο λοιπόν κρεμμυδάκι. Πολύ ωραία. Και συνεχίζουμε με το μαϊντανό. Εδώ είμαι εγώ, η βοηθός. Νάτος λοιπόν το μαϊντανός. Μπόλικος μαϊντανός. Και συνεχίζουμε. Αλάτι και πιπέρι. Οι βασιλιάδες της μαγειρικής. Αλατάκι και πιπεράκι για το φίλο μου το Γιάννη. Κάτσε να βάλω εγώ πιπεράκι. Εγώ το θέλω και αρκετά πιπεράτο, δεν ξέρω τι λες και εσύ. Το βάζουμε λοιπόν, συνεχίζουμε. Θυμάρι. Βάζουμε λοιπόν το θυμάρι για να αρωματίσουμε τα μέχρι τώρα υλικά μας. Ας μην ξεχνάμε ότι έχουμε βάλει άλλο ένα αρωματικό, το μαϊντανούλι. Χρωματικές πιπερικές λοιπόν. Λοιπόν, μέσα στο τηγάνι μας το λαδάκι, το κρεμμυδάκι, το θυμάρι, αλλά το πίπερο φυσικά και τις χρωματιστές πιπεριές και μαϊντανό βέβαια. Και προχωράμε, τι βάζουμε τώρα Γιάννη μου? Τώρα βάζουμε τα φιλετάκια μας. Πολύ ωραία. Έχει ήδη